κάθε δύο χρόνια υποχρεούμαστε να κάνουμε μια άσκηση προετοιμασίας για την περίπτωση που θα υπάρξει ένα ενδεχόμενο ρήπανση στην περιοχή δικαιοδοσίας μας. Έτσι και φέτος το οργανώσαμε σε συνεργασία με το Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο, το Δήμο Ναυπλίου, την περιφέρεια Αργολίδος. Ιδιώτες εθελοντές και φορείς λοιπούς οι οποίοι συμμετέχουν, όπως είναι οι λιμενεργάτες, είναι ιδιώτες δίτες κλπ. Όπως προβλέπει το τοπικό σχέδιο ρήπανσης. Το σενάριο προβλέπει μια ρήπανση μικρής έκτασης εντός του λιμένους, από το σκάφος που βλέπετε πίσω μου. Θα ακολουθήσει το διαδικαστικό μέρος σχεδιαστικά, δεν θα το παρακολουθήσετε γιατί γίνεται στην υπηρεσία μας. Θα δείτε το πεδίο δράση στην ουσία. Θα αναπτυχθεί για πρώτη φορά το πλωτό φράγμα που βλέπετε πίσω μας. Θα περικυκλώσει το σημείο που έχει ρυπανθεί. Θα γίνει αξιολόγηση φυσικά πρώτα του περιστατικού. Θα ακολουθήσει η πτώση του φράγματος. Θα χρησιμοποιηθούν κάποια απορροφητικά υλικά, οικολογικά φυσικά, όπως προβλέπουν όπως προβλέπει η διεθνής νομοθεσία. Θα περισυλλεγούν και ακολούθως με τη βοήθεια φορέων υπαλλήλων του Δήμου, του Λιμενικού Ταμείου, αυτά μεταφέρονται όπως προβλέπονται σε ευκολίες καταλήπων υποδοχής. Σήμερα γίνεται μία άσκηση απορρυπάνσεως, η οποία είναι υποχρεωτική αναδιετία, με ενέργειες του Λιμεναρχείου Ναυπλίου και με τους συναρμόδιους φορείς, όπως το Λιμενικό Ταμείο, το Δήμα, την Περιφέρεια, Πολιτική Προστασία, Αστυνομία, πυροσβεστική. Προβλέπεται κάθε διετία να γίνεται μια άσκηση απορρυπάνσεως. Συνδράμουν όλοι οι φορείς σε περίπτωση ρυπάνσεως του θαλασσίου χώρου. Όπως βλέπετε, υπάρχουν ορισμένα σχέδια τα οποία θα στα αναλύσει και θα στα αναπτύξει καλύτερα ο κύριος Λιμενάρχης, έτσι ώστε σε περίπτωση ρύπανσης να προβούμε άμεσα για να αποφύγουμε ενδεχομένως μεγαλύτερες ζημιές και βλάβες στο περιβάλλον.